Αλεξιατρή, ελληνικά και αγγλικά. Αλεξιατρή, ελληνικά και αγγλικά. Γεια σας παιδιά, εμένα με λένε Αλεξία και σήμερα θα μάθουμε προσθέσεις, αφαιρέσεις, πολλαπλασιασμούς και διαιρέσεις. Είστε έτοιμοι? Ξεκινήσουμε. Δώστε κάποιο μακαδόρι για να γράφουμε, μπορούμε και να σβήνουμε. Πρώτα θα σας μάθω πώς κάνουν τις προσθέσεις. Για να κάνουμε τις προσθέσεις μπορούμε να μετράμε και εδώ πόσα είναι. Πόσα είναι εδώ? 4 και 1, μα δεν ξέρετε πόσο κάνει. Αν δεν ξέρετε πόσο κάνει, μπορείτε να πείτε εδώ πόσα έχει. Έχει 1, 2, 3, 4, 5. Γι' αυτό είναι 5. Και από πίσω, άμα δεν ξέρετε πόσο κάνει 1 και 5, μπορείτε να μετρήσετε εδώ. Πόσα καράβια έχει εδώ? Έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6 καράβια. Και το σωστό είναι 6. Βλέπετε, είναι πολύ εύκολο. Μπορείτε και εσείς να μου πείτε στα επόμενα. Για να δούμε. Και να αφήσουμε επόμενη κάρτα. Πόσο κάνει 9 και 1? Για μετρήστε εδώ στον εαυτό σας και μπορείτε να μου πείτε ποια είναι η απάντηση. Εδώ έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 γάντια. Γι' αυτό το σωστό νούμερο είναι 10. Αυτή είναι η σωστή απάντηση. Και από πίσω 6 και 0 πόσο κάνει? Το 0 σημαίνει τίποτα. Και το 6 είναι μόνο 6. Βλέπετε, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Δεν έχετε κάτι άλλο εδώ πέρα. Γι' αυτό η απάντηση είναι 6. Βλέπετε παιδιά πόσο εύκολο είναι. Κάνουμε άλλη μια τελευταία κάρτα. Τι λέτε? Ωραία. 2 και 4 πόσο κάνει? Για να δούμε πόσα παπούτσια έχει εδώ. Έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6 παπούτσια. Γι' αυτό η απάντηση είναι 6. Και από πίσω 0 και 3. Είπαμε ότι το 0 δεν είναι τίποτα. Γι' αυτό είναι μόνο 3. Γι' αυτό είναι 1, 2, 3 βατραχάκια. Και θα βάλουμε 3 είναι η απάντηση. Είδατε πόσο εύκολο είναι? Τώρα θα πάμε στις αφαιρέσεις. Να βολέψουμε τις κάρτες. Και τώρα θα πάμε στις αφαιρέσεις. Ωραία παιδιά, τώρα θα κάνουμε τις αφαιρέσεις. Η αφαίρεση σημαίνει βγάζω, όχι βάζω. Γι' αυτό για να δούμε. Εδώ άμα δεν ξέρετε πόσο κάνει 10 βγάζω 7. Για να πάμε στο μεγαλύτερο νούμερο. Δούμε πόσο. Έχουμε 10 πορτοκάλια εδώ πάνω. Βγάζουμε τα 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Πόσα έχουν μείνει εδώ? 3. Η απάντηση είναι 3. Και από πίσω. Αν δεν ξέρουμε πόσο κάνει 4 βγάζουμε 2. Πάμε στο μεγαλύτερο νούμερο. Βγάζουμε τα 2. 1, 2 και μας έμειναν 2. Έτσι το κάνουμε, εύκολο δεν είναι? Για να δούμε, μπορείτε και μόνοι σας ή όχι ακόμα? Χάνουμε άλλες 2 κάρτες. Αν δεν ξέρουμε πόσο κάνει 9 βγάζουμε 7. Στο μεγαλύτερο νούμερο βγάζουμε τις 7 καρδούλες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Πόσες καρδούλες μας έμειναν? Σωστά, 2.
και από πίσω. Αν δεν ξέρουμε πώς το κάνει 10 βγάζω 5, πάμε στο μεγαλύτερο νούμερο, βγάζουμε τα 5 δέντρα, 1, 2, 3, 4, 5 και μας έμειναν 5. Αυτό η απάντηση είναι 5. Βλέπετε πόσο εύκολο είναι. Κάνουμε άλλη μια τελευταία κάρτα. Ωραία, θα κάνουμε άλλη μια τελευταία κάρτα. Άλλη μια τελευταία. Αν δεν ξέρετε πώς το κάνει 7 βγάζω 5, πάτε στο μεγαλύτερο νούμερο, βγάζουμε τα 5, 1, 2, 3, 4, 5 και μας έμειναν 2. Μπράβο. Από πίσω, αν δεν ξέρουμε πώς το κάνει 11 βγάζω 7, βγάζουμε τα 7, τις 7 χελώνες, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και έχουμε 4 χελώνες. Είδατε παιδιά? Τέλεια. Τώρα για τα μεγάλα τα παιδιά θα πάμε πολλαπλασιασμοί και διαιρέσεις. Ωραία παιδιά. Μεγάλα παιδιά είστε εδώ? Ωραία. Τώρα θα κάνουμε τους πολλαπλασιασμούς. Οι πολλαπλασιασμοί σημαίνει ότι πρέπει να μάθουμε καλά την προπαίδεια. Για να ξεκινήσουμε. Αν δεν ξέρετε πώς το κάνει μία φορά το 4 ή οι 4 φορές το 1 είναι το ίδιο πράγμα. Πάτε στην προπαίδεια του 4, στην προπαίδεια του 1. Είναι το ίδιο πράγμα, θα είναι η ίδια απάντηση. Πάμε στην προπαίδεια του 4. Μία φορά το 4 κάνει 4. Αυτό η απάντηση είναι 4. Από πίσω τώρα όμως. 4 φορές το 0. Άμα κάνουμε πολλαπλασιασμοί με το 0, σημαίνει είναι πάντα 0. Γι' αυτό είναι 0. Καταλάβατε τώρα? Για να πάμε σε άλλη κάρτα να δούμε αν μπορείτε και μόνοι σας. Άμα δεν ξέρετε πώς κάνει μία φορά το 5, πάτε είτε στην προπαίδεια του 1 είτε στην προπαίδεια του 5. Το ίδιο είναι, ακριβώς το ίδιο. Σε ποια προπαίδεια λέτε να πάμε? Ας πάμε στο 5. Μία φορά το 5 ξέρετε πώς κάνει? 5. Γι' αυτό η απάντηση είναι 5. Πώς το κάνει? Μία φορά το 4. Ξέρετε πώς το κάνει? Πάμε στην προπαίδεια του 4. Μία φορά το 4 πώς το κάνει? 4. Γι' αυτό η απάντηση είναι 4. Τώρα το καταλάβατε? Ωραία, πάμε άλλη μια τελευταία κάρτα. Αν δεν ξέρετε πώς κάνει 6 φορές το 3, πάτε είτε στην προπαίδεια του 6 είτε στην προπαίδεια του 3. Πάμε στην προπαίδεια του 6. Μία φορά το 6 ξέρετε πώς κάνει? Κάνει 6. 2 φορές το 6, 12. 3 φορές το 6, 18. Σημαίνει ότι η απάντηση είναι 18. Και από πίσω, αν δεν ξέρετε πώς κάνει 6 φορές το 2, μπορείτε να πάτε είτε στην προπαίδεια του 6 είτε στην προπαίδεια του 2. Πάμε στην προπαίδεια του 6. Μία φορά το 6 κάνει 6. 2 φορές το 6, 12. Δηλαδή η απάντηση είναι 12. Τα καταλάβατε παιδιά? Τώρα θα πάμε στις διαιρέσεις. Το βρήκατε? Θα δουλέψουμε αυτά και θα πάμε στις διαιρέσεις. Ωραία παιδιά, τώρα θα κάνουμε τις διαιρέσεις. Διαιρέσεις είναι το αντίθετο
από τους πολλαπλασιασμούς. Δηλαδή, 6 διά 2 πόσο κάνει? Άμα δεν ξέρουμε πόσο κάνει 6 διά 2, πρέπει να πούμε 2 και πόσο θα μας κάνει 6 την προπαίδεια του 2. Για να δούμε την προπαίδεια του 2. Μία φορά το 2, 2. 2 φορές το 2, 4. 3 φορές το 2, 6. Γι' αυτό η απάντηση είναι 3, αφού 3 φορές το 2 κάνει 6. Από πίσω, 8 διά 2. Αν δεν ξέρουμε πόσο κάνει 8 διά 2, πάμε στην προπαίδεια του 2 πάλι. Να δούμε πόσες φορές το 2 θα μας κάνει 8. Μία φορά το 2, 2. 2 φορές το 2, 4. 3 φορές το 2, 6. 4 φορές το 2, 8. Γι' αυτό η απάντηση είναι 4. Που 4 φορές το 2 κάνει 8. Αυτό η απάντηση είναι 4. Για να δούμε αν μπορείτε και μόνοι σας τώρα. Με μεγαλύτερα νούμερα, για να δούμε αν θα πετύχουμε. Όχι, πετύχαμε αυτό. Για να δούμε πόσο κάνει 8 διά 4. Μπορείτε να μου το βρείτε. Και αν πάμε στην προπαίδεια του 4, να δούμε πόσο θα μας κάνει 8. Μία φορά το 4 κάνει 4. 2 φορές το 4 πόσο θα μας κάνει? 8. Γι' αυτό η απάντηση είναι 2. 2. Επειδή 2 φορές το 4 κάνει 8. 4 φορές το 4. Πάμε τώρα. Όχι, 4 διά 4. Μπερδεύτηκα, συγγνώμη παιδιά. Για να δούμε. 4 και πόσο θα μας κάνει 4. Πάμε στην προπαίδεια του 4. Μία φορά το 4 πόσο κάνει? 4, γι' αυτό κάνει 1 εδώ. Τόσο εύκολο, ευθείας. Βλέπετε πόσο εύκολο είναι? Θα το σβήσουμε τώρα. Πάμε άλλη μια τελευταία κάρτα. Να δούμε αν το ξέρετε καλά. Τώρα με μεγαλύτερο νούμερο. Είναι το ίδιο πράγμα. 12 φορές, εννοούσα, συγγνώμη παιδιά, 12 διά 3. Πόσο κάνει 12 διά 3? Πάμε στην προπαίδεια του 3, θα δούμε πόσο κάνει 12 διά 3. Μία φορά το 3 κάνει 3. 2 φορές το 3 κάνει 6. 3 φορές το 3, 9. 4 φορές το 3 πόσο κάνει? 12. Γι' αυτό η απάντηση είναι 4. Επειδή 4 φορές το 3 κάνει 12. Από πίσω 15 διά 3. Πάμε στην προπαίδεια του 3. Μία φορά το 3, 3. 2 φορές το 3, 6. 3 φορές το 3, και πείτε μου, 9. 4 φορές το 3, 12. 5 φορές το 3, 15. Αυτό κάνει 5. Καταλάβετε τώρα παιδιά? Συγγνώμη, μου πέσε κάτω. Αντίο παιδιά, εύχομαι να μάθετε πολύ καλά προσθέσεις, αφαιρέσεις, πολλαπλασιασμούς και διαιρέσεις. Εύχομαι να μάθετε καλά, να είστε έτοιμοι για το σχολείο, και να είστε όλοι καλά. Γεια!